Οι βόρειες ποράδες, αυτό το νησιωτικό πλέγμα με τη μοναδική ομορφιά και την αδιαμφισβήτητη διαχρονική αξία, αποτελεί πόλο έλξης χιλιάδων ημεδαπών και αλλοδαπών επισκεπτών ετησίως. Τα τρία μεγάλα κατοικημένα νησιά, η Σκιάθος, η Σκόπελος και η Αλόνισσος, που συμπληρώνονται από άλλα μικρότερα όπως η Κυραπαναγιά, τα Γιούρα, η Περιστέρα, το Πιπέρι, τα Σκάντζουρα και η Ψαθούρα, όλα μαζί συνιστούν μια θαυμαστή τοξοειδή διάταξη γήινων αναδύσεων στο γαλάζιο του Αιγαίου πελάγους. Φυσικά στο σύνολο συγκαταλέγονται και άλλα λιλιπούτια νησάκια, που μαζί με τις βραχονησίδες φαντάζουν παράδεισος για θαλασσοπλόους, φυσιολάτρες, παραθεριστές, ερευνητές, καθώς και αναζητητές του υπαρκτού ονείρου. Οι άνω μαγνήτων νήσοι, σύμφωνα με τους αρχαίους γεωγράφους, παρουσιάζουν ξεχωριστή ποικιλότητα και προβάλλουν σαν μοναδική ιδιομορφία. Η ανακήρυξη του αρχιπελάγου της Αλονίσου, σαν το μεγαλύτερο θαλάσσιο πάρκο της Ευρωπαϊκής Ηπείρου, αναδεικνύει τη σπουδαιότητα των χερσαίων και θαλάσσιων οικοσυστημάτων, την αξιοσημείωτη βιοποικιλότητα, την ομορφιά των γεωτόπων και βέβαια τον κομβικό χαρακτήρα των θαλάσσιων εμπορικών διαδρομών που έχουν χρησιμοποιηθεί από τους προϊστορικούς χρόνους. Και για το ρεαλιστικό όραμα της παγίωσης ενός καθεστώτος αειφορίας, το 2003 ιδρύεται ο Φορέας Διαχείρισης του Εθνικού Θαλασσίου Πάρκου Αλονίσου Βορείων Σποράδων, που εκτός του αυτονόητου ρόλου του, στοχεύει και στην ενεργή συμμετοχικότητα των κατοίκων, στη φροντίδα και ανάπτυξη της περιοχής. Διαρκής στόχος του Φορέα Διαχείρισης αποτελεί η βελτιστοποίηση των μεθόδων διαχείρισης της άγριας ζωής, του φυσικού τοπίου, της πολιτιστικής κληρονομιάς και των αλλιευτικών πόρων, προς όφελος φυσικά και της ελληνικής αλλά και της παγκόσμιας κοινότητας. Είναι λίγος ο χρόνος για να μιλήσουμε για αυτόν τον υπέροχο τόπο με τα φυσικά συστήματα και την μοναδική βιοποικιλότητά του. Εμείς τον διοικούμε και τον διαχειριζόμαστε μαζί με τους κατοίκους, τους τοπικούς φορείς και την πολιτεία. Προσπαθούμε για τη βιώσιμη ανάπτυξη του χώρου αυτού, για την μοναδική σχέση ανθρώπου και φύσης. Η Αλόνισσος στους κλασικούς χρόνους ονομαζόταν Οίκος και αναπτύχθηκε οικισμός με ακρόπολη και τείχη για την προστασία από τους παντοειδείς επιδρομείς, στη θέση που σήμερα ονομάζεται χώρα. Το αρχιτεκτονικό σύνολο της χώρας της Αλονίσου μαγνητίζει τον επισκέπτη, συγκροτώντας ένα από τα διαμάντια της νήσου. Πολύ κοντά, αλλά και πολύ χαμηλότερα, βρίσκεται η παραλία του Μεγάλου Μουρτιά. Και στην αντίθετη βορεινή πλευρά τα Γυάλια. Το πατητήρι αποτελεί το κύριο λιμάνι του νησιού και παραπέμπει στα πατητήρια και το ονομαστό κόκκινο κρασί. Βέβαια, πυλώνας της ντόπιας οικονομίας παραμένει ο αλλιευτικός στόλος και ψυχή της οι ψαράδες που αλωνίζουν τις θάλασσες. Εμείς οι αλλιείς της Αλονίσου ήμασταν από τους προτεργάτες για τη δημιουργία του Εθνικού Θαλασσίου Πάρκου Αλονίσου. Πιστεύουμε στο επάγγελμα της παραδοσιακής αλλιείας θα πρέπει να διατηρηθεί παράλληλα με την προστασία της μεσογειακής φώκιας και την διατήρηση των ιχθυοποθυμάτων. Άνθρωπος και περιβάλλον πρέπει να συμβιώνουν μαζί χωρίς να θίγεται ούτε μία πλευρά αλλά ούτε και η άλλη. Όμως, σε ένα τέτοιο σταυροδρόμι πολιτισμών δεν μπορεί να μην υπάρχει και το Μουσείο των Πειρατών. Σε αυτό, ένας μουσιολογικός πλουραλισμός παραθέτει εικόνες από τη λαογραφία και την παράδοση του τόπου. Βρισκόμαστε στο Μουσείο Πειρατείας, το οποίο είναι μοναδικό σε όλο το Αιγαίο και έχει αντικείμενα από την εποχή της πειρατείας από το 1600 ως το 1900. Η δράση των πειρατών ήταν πολύ σημαντική στα μέρη μας, γιατί ήταν ο ναυτικός κόμβος μεταξύ βορρά-νότου-ανατολής-δύσης και τα πολυάριθμα νησιά που υπάρχουν στο σύμπλεγμα βοηθούσε ώστε να γίνονται λιμέρια, κρυψώνες και να μαζεύονται κάθε είδος πειρατές στην περιοχή μας.
Το νησί, ένας καταπράσινος παράδεισος που σε κάθε βήμα σου ανακαλύπτεις και μία διαφορετική ομορφιά. Από τις πιο διάσημες καρτ ποστάλ είναι το σκηνικό των Αγίων Αναργύρων, καθώς μετεωρίζονται ψηλά στην ορθοπλαγιά. Στην αρχαιότητα, το νησί ήταν ονομαστό για την ποιότητα και την ποσότητα της υνοπαραγωγής του, έτσι ώστε να υπάρχουν εργαστήρια αμφορέων, όπως εδώ στα Τσουκαλιά, με την επιγραφή «Οίκιον» στη μία τους λαβή. Και ο καταιγισμός των εικόνων συνεχίζεται, με τους γειτονικούς με το πατητήρι συνοικισμούς Ρουσούμ Γυαλό και Βότσι. Στη διελκυστίνδα του πράσινου και του μπλε, οι παραλίες της Μιλιάς και της Χρυσής Μιλιάς δεν μπορούν φυσικά να παραμείνουν αμέτωχες. Στη Χερσόνησο Κοκκινόκαστρο βρισκόταν η δεύτερη ισότιμη πόλη της Οίκου, οχυρωμένη κι αυτή, αλλά με το μεγαλύτερο μέρος της να έχει καταποντιστεί λόγω των σεισμών. Βρισκόμαστε στις Καρπίτσες, στην Αλονίσο, και όπως βλέπετε εδώ πρόκειται για μια οχυρωμένη αγρικία. Τέτοιες υπάρχουν και σε άλλα μέρη του νησιού, όπως στα Τσουκαλιά, στις Ράχες. Η αρχαία οίκος είχε ένα ευρύ δίκτυο εμπορικών συναλλαγών και στη Μαύρη Θάλασσα και σε όλη τη Μεσόγειο. Μια από τις δημοφιλέστερες παραλίες του νησιού, ο Λευτός Γυαλός, έχει τους δικούς του οπαδούς. Ενώ βορειότερα η στενή Βάλα αποτελεί καταφύγιο για ψαροκάικα και ιστιοπλοϊκά. Η παραλιακή λευκή γλώσσα του Αγίου Δημητρίου με τα τυρκουάζ νερά του διάβλου Αλονίσου Περιστέρας από πολλούς θεωρείται η ναυαρχίδα των εξωτικών σημείων της ακτογραμμής της νήσου.